Καταρχήν η μεγάλη πρόκληση ήταν ο ίδιος ο Παπαδιαμάντης. Ο λόγος του, που είναι εξαιρετικά ποιητικός, με βοήθησε πάρα πολύ στη μελοποίηση. Επίσης η ίδια η Φώνισσα, η Φραγκογιαννού, που έχει ένα τέτοιο χαρακτήρα, μια τέτοια προσωπικότητα, που πίστευα και πιστεύω ότι κάλλιστα θα μπορούσε να γίνει μία από τις ηρωίδες του λυρικού θεάτρου. Άφησα να φτάσει η μουσική στα άκρα του ρόλου. Γιατί ξέρετε ότι έχει μια τεράστια διαδρομή διανύει μέσα στο έργο. Από το τίποτα στο πολύ. Από την απλή γυναίκα, η οποία λέει συνεχώς ψέματα και φτιάχνει ένα ολόκληρο κόσμο μέσα της, μέχρι τη στιγμή που όλο αυτό το χάος που υπάρχει στη ζωή της, στην προσωπικότητά της και στην οικογένειά της και στην κοινωνία που ζει κτλ., αρχίζει να το οργανώνει, βρίσκοντας όμως τον πιο δύσκολο και τον πιο σκληρό τρόπο, μέσα από την δολοφονία. Ξέρω ότι πολλοί κόσμος σκέφτεται θα το σφάξω αυτόν, ξέρω εγώ, θα τον πνίξω, θα τον κάνω κτλ. Σε μια αγανάκτηση. Αλλά ποτέ δεν φτάνεις και στην ίδια την πράξη. Από τη στιγμή που φτάσεις στην πράξη σημαίνει ότι έχεις ξεπεράσει τα όρια. Λοιπόν, αυτά τα όρια ήταν που με συγκινούσαν πάντα στη Φραγκογιαννού. Και έχω να πω ότι αυτά τα όρια, στο τέλος όλης αυτής της διαδρομής, μπορώ να σας πω ότι μέχρι και τα συμπάθησα. Η όπερα του Γιώργου Κουμεντάκη είναι ένα νέο έργο και έτσι ο πρώτος στόχος ήταν να ακολουθήσω, άμα θέλετε, αυτό που το έργο ήθελε να πει. Εγώ λειτουργήσα περισσότερο σαν, θα έλεγα, μεταποιητής παρά ως μεσολαβητής σε ένα σύγχρονο κενό ενός παλιού έργου. Αυτό που προσπαθήσαμε να αποτυπώσουμε σκηνικά, μαζί και με τον Πέτρο τον Τουλούδη, τον σκηνογράφο, ήταν το ψυχικό τοπίο της Φραγκογιαννούς, να φτιάξουμε δηλαδή κάτι το οποίο σε κάθε στιγμή θα μας δείχνει την υποκειμενική της ματιά πάνω στα ερεθίσματα που δέχεται και τα οποία την οδηγούν να πράξει αυτά που πράττει. Ο Κουμεντάκης αναστοχάζεται πάνω στο παραδοσιακό υλικό και με αυτόν τον τρόπο αντιμετωπίσαμε και εμείς το εικαστικό και σκηνικό κομμάτι της παράστασης. Δηλαδή θέλαμε να φτιάξουμε μια παράσταση βεβαίως εύληπτη για τον θεατή, αλλά ταυτόχρονα λειτουργώντας όπως θα λειτουργούσαμε και σε οποιοδήποτε άλλο έργο της σύγχρονης δημιουργίας.